Ανώμαλε, πρέπει να έχουμε το νου μας. Ναι, Αραβά. Έχετε το πράγμα. Μπορεί. Θα μιλήσουμε μόνο με το μεγάλο. Ακολουθήστε με. Εδώ είναι. Δον. Ήρθαν. Πες τους να περάσουν και βγάλε και αυτή την παπαριά που έχεις στο κεφάλι σου, γάμο το κέρατό μου. Τζον, συγγνώμη. Ευχαριστώ, Τζον. Περάστε μέσα. Σας περιμένει. Ανώμαλοι. Μπουμ, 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 μπουμ. Μπουμ, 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 μπουμ. Η μακαρόνα θα ήθελε κι άλλο αλάτι, ρε παλιωμαλάκα. Για πείτε μου εσείς οι δύο, για ποιο λόγο με επισκεφτήκατε τέτοια ώρα. Αραβά, αυτή είναι προσωπική υπόθεση. Πρέπει να φύγεις. Φύγε ρε κολοματάκα! Μπες κατευθείαν στο ψητό. Ποιο, αυτό που φάγαμε το μεσημέρι. Μπορώ να κάτσω εδώ με πεκτεσίνη. Κάθισε, ανομαλίνη. Μπορώ να βοηθώ, δόκτωρ Πεκτεσίνη. Κάνε ό,τι θέλεις. Θα κόψεις αυτές τις μαλακίες και θα μπεις στο θέμα. Μήπως θέλεις να κάνω καμιά δουλειά για σένα. Άκουσε να δεις. Το βαπόρι από την Περσία. Πιάστηκε στην Κορινθία. Δεν μπορώ άλλο να ακούω αυτές τις μαλακίες. Και φέρε μου τα γιαγιά. Πώς τολμάς να πάρεις τα γιαγιά από τον Πεκτεσίνη. Καλά σου λέει. Το όνομα στο εμπόριο ναρκωτικών. Καλά σου λέει.